Καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Σήμερα θα ξεκινήσουμε να παίζουμε Star Wars The Mandalorian Adventures. Έχω ήδη στήσει το πρώτο mission για να ξεκινήσουμε αμέσως. Θα προσπαθώ να εξηγώ τους κανόνες καθώς παίζουμε το παιχνίδι. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε ξεκινώντας το παιχνίδι είναι ότι παίζουμε προφανώς solo, υπάρχουν δύο χαρακτήρες σε αυτό το mission. Το deck τους είναι κοινό, έχουμε ανακατέψει δηλαδή όλες τις κάρτες του Mandalorian και όλες τις κάρτες του IG-11 σε ένα κοινό deck, σύμφωνα με τις οδηγίες του παιχνιδιού. Το αφήνω εδώ στην άκρη, μπορεί να μην φαίνεται, γι' αυτό το αναφέρω. Και αυτό που πρέπει επίσης να πούμε ότι υπάρχει ένα objective, είναι να βρούμε το asset. Υπάρχει ένας χαρακτήρας που μας λέει ότι είναι σε ένα από τα asset spaces, είναι αυτά εδώ τα τριγωνικά, τα οποία βρίσκονται μέσα σε ένα κλειστό χώρο πίσω από μια πόρτα. Άρα πρέπει να βρούμε τρόπο να ανοίξουμε την πόρτα και να μπούμε μέσα και να βρούμε το χαρακτήρα. Αυτό είναι το mission, έτσι θα κερδίσουμε αυτό το mission και θα χάσουμε εάν κάποιος από τους χαρακτήρες μας πεθάνει. Παίζουμε στο novice difficulty, δηλαδή στο εύκολο, όπως προτείνει το παιχνίδι σαν πρώτη φορά, και θα εξηγήσουμε στη συνέχεια τι άλλο συμβαίνει. Λοιπόν, υπάρχει εδώ ένα guide deck το οποίο μας λέει ότι πριν από το πρώτο παιχνίδι γυρνάμε αυτή την κάρτα και ακολουθούμε τις οδηγίες. Και λέει: για το πρώτο σας παιχνίδι παίξτε το Mission 1. Είναι ένα tutorial για να μάθετε τους βασικούς κανόνες. Ακολούθησε το setup, το έχουμε κάνει ήδη από τις σελίδες 2 και 3 του rulebook, και μας υπενθυμίζει από κάτω πως αν παίζουμε το παιχνίδι solo ή με παραπάνω από δύο παίκτες, ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τους κανόνες που βρίσκονται στους κανόνες που αναφέρονται κάτω από το share character ή στο sandbox mode. Τα έχω λάβει υπόψη μου αυτά, τα έχω δει, και μας λέει η επόμενη κάρτα πάλι να σταματήσουμε αφού τελειώσουμε το πρώτο παιχνίδι, είτε κερδίσουμε είτε χάσουμε, γυρνάμε αυτή την κάρτα για να πάρουμε περαιτέρω πληροφορίες. Αφήνουμε αυτό στην άκρη και ξεκινάμε. Αφήνω και αυτό πιο εδώ. Λοιπόν, πρώτη φάση είναι ότι έτσι κι αλλιώς πρέπει να τραβήξω 4 κάρτες. Λοιπόν, αυτές οι 4 κάρτες είναι στα χέρια μου και για να δω τι θα κάνω. Αυτό που πρέπει να πω είναι ότι ανάλογα την κάρτα που θα επιλέξω, επειδή ανήκει σε διαφορετικό χαρακτήρα, όταν παίζεις solo παίζεις όλους τους χαρακτήρες μαζί. Δεν παίζεις έναν, τελειώνεις το action και μετά παίζεις με τον άλλον. Όχι, οι κάρτες που έχεις στα χέρια σου, αυτές σου υποδεικνύουν με ποιον χαρακτήρα παίζεις. Άρα εγώ στον πρώτο γύρο θα μπορούσα να παίζω πάντα δύο action. Θα μπορούσα να παίξω μία κάρτα χαρακτήρα, για παράδειγμα του Mandalorian, και μία κάρτα του IG-11. Τι κάνουμε? Θα ξεκινήσω με τον Mandalorian και θα παίξω εδώ την πρώτη μου κάρτα. Τις κάρτες τις παίζουμε εδώ κάτω από το book, από το mission book, και ουσιαστικά μας λέει τι action κάνουμε. Θα πάω στο move και θα περπατήσω με τον Mandalorian δύο θέσεις, όσες δηλαδή είναι η κάρτα μου. Και άρα θα κάνω 1, 2. Έρχομαι εδώ και είμαι γειτονικά σε αυτόν τον εχθρό, ο οποίος είναι sentry, να θυμηθώ λίγο. Ναι, μου κάνει ένα damage επειδή τελείωσα το movement μου σε απόσταση 1 από αυτόν. Άρα παίρνω ένα damage και το βάζω πάνω στον Mandalorian. Το damage που έχουμε, που μπορεί να σηκώσει, είναι μέχρι και 8, όπως βλέπουμε εδώ. Το δεύτερο action θα είναι πάλι από το deck του Mandalorian. Θα είναι στο attack, είναι attack 1. Αυτός ο εχθρός είναι 1, έχει ένα life και σκοτώνεται, πεθαίνει, τον βγάζω εκτός. Ουσιαστικά έτσι έχω τελειώσει το πρώτο μου action phase. Πάμε τώρα στο event step. Στο event step κάνω check όλα τα action από κάτω και βλέπω αν έχω πιάσει 5 και πάνω. Ουσιαστικά εδώ έχω 2 και 2, 4, είμαι εντάξει, 1 και 1, 2 και τα άλλα το ίδιο, άρα δεν συμβαίνει κάτι αυτή τη στιγμή στο event step. Και το τρίτο step είναι το draw step. Ξανά πρέπει να γεμίσω 4 κάρτες στα χέρια μου, άρα τραβάω 1, 2 και ξαναξεκινάω από την αρχή με action step. Αυτή τη φορά έχω μία κάρτα Mandalorian και 3 κάρτες IG-11, άρα θα πρέπει να δω τι ακριβώς μπορώ να κάνω. Λοιπόν, παρόλα αυτά, παρότι έχω μόνο μία κάρτα, θα παίξω με τον Mandalorian. Θα παίξω τη διάρα κάρτα στο Intel, και αυτό που μπορώ να κάνω στο Intel είναι ότι κρυφά μπορώ να δω ένα κρυφό threat σε απόσταση τόσο 2 αυτή τη στιγμή από εκεί που είμαστε, δηλαδή από όπου είμαστε 1-2. Παίρνω αυτό, το κοιτάω και είναι ο συγκεκριμένος ο οποίος έχει 5 life και είναι melee χαρακτήρας. Για να δούμε. Θα παίξω εδώ μια τριάρα κάρτα
στο plan και τραβάω τόσες κάρτες όσο είναι η κάρτα μου από αυτές εδώ, δηλαδή 1, 2, 3. Μία λέγεται bad luck, άρα αμέσως φεύγει, δεν μπορεί να κάνει κάτι και μπορώ να κρατήσω μία από αυτές τις κάρτες και την δεύτερη, εάν θέλω, μπορώ να την βάλω επάνω στο deck ή να την ξεσκαρτάρω. Μ' αρέσει το Retaliate και το Strategize είναι πολύ καλό. Το Retaliate θα πάρω και θα το βάλω στον, ναι, προφανώς στο IG11, αφού με αυτόν έκανα το action. Το Strategize το κρατάω επάνω στο deck. Και κάναμε 2 action, άρα τώρα πάμε ξανά στο επόμενο step, είναι το event step 4-4. Εδώ έχουμε πιάσει 6. Εφόσον πιάσαμε πάνω από 5, πρώτα συμβαίνει το crisis. Crisis είναι αυτό που αναφέρεται εδώ και αυτό που μας υπενθυμίζει 6 και πάνω συμβαίνει. Και μας λέει βάζουμε ένα damage token εδώ πέρα. Παίρνουμε δηλαδή ένα damage token και το τοποθετούμε εδώ. Και μας λέει όταν μπουν 3 token εδώ θα αφαιρεθούν και θα μπει ένα reinforcement. Είναι αυτά εδώ τα token που έχω εδώ έξω. Θα μπει ένας έξτρα εχθρός μέσα στο map. Τώρα, εφόσον έγινε αυτό, τελειώσαμε με το event με τα 6 και πάνω. Τώρα όμως, μάλλον με το crisis, τώρα όμως πρέπει να κάνουμε και το event. Εφόσον γίνεται το event, ανοίγω αυτή την κάρτα, το οποίο πάλι εδώ μας το υπενθυμίζει, με 5 και πάνω συμβαίνει και αυτό. Ambush. Μας λέει ότι θα μπει ένα καινούριο threat, ένα καινούριο reinforcement μάλλον, στο κοντινότερο αστέρι. Το κοντινότερο αστέρι μάλλον είναι αυτό. Σε σχέση με το Mandalorian, αν μετρήσουμε την απόσταση, είναι 1, 2, 3, 4, 5. Και από εδώ 1, 2, 3, 4, 5 πάλι. Άρα είναι το ίδιο όπου και να μπει. Άρα παίρνουμε αυτό και το τοποθετούμε εδώ. Βλέπουμε ότι έχει βγει ένας melee χαρακτήρας. Και από κάτω μας λέει ότι οι χαρακτήρες, οι εχθροί οι οποίοι έχουν το συγκεκριμένο σύμβολο εδώ, δηλαδή όπως είναι αυτός για παράδειγμα και αυτός, ναι, αυτοί οι δύο αυτή τη στιγμή, τότε πυροβολούν και κάνουν ένα damage σε απόσταση 3. Από εδώ να μετρήσουμε 1, 2, 3. Αυτός μπορεί και πετυχαίνει το Mandalorian, άρα του κάνει ένα damage και πάει στο 2. Και κάπως έτσι έκλεισε το συγκεκριμένο event. Αφήνω αυτή την κάρτα λίγο εκτός πλάνου κάπου εδώ. Δεν έχω και πάρα πολύ χώρο σε σχέση με το πλάνο. Προσπαθώ να τα έχω όσο πιο συμμαζεμένα γίνεται. Και ξαναγεμίζω το χέρι μου με 4 κάρτες. Αυτό που ξέχασα να πω είναι ότι όταν γίνει το event, τότε και αυτό το token, το threat token βγαίνει εκτός παιχνιδιού και η κάρτα πάει στα σκάρτα. Και γεμίζουμε ξανά το χέρι μας με 2 καινούργιες κάρτες. Αυτή τη φορά πήραμε Mandalorian. Ο Mandalorian προς το παρόν είναι ο μόνος που τρώει ξύλο, βέβαια είναι νωρίς ακόμα, δεν έχουμε να φοβόμαστε κάτι. Λοιπόν, με το IG11 θα κάνω move 4, θα κάνω ουσιαστικά 1, 2 και θα κάνω attack 4. Ουσιαστικά αυτός ο οποίος είναι 3 και τον σκοτώνω και βγαίνει εκτός. Έκανα τα 2 μου action, πάμε στο event. Εδώ έχουμε μαζέψει πάλι παραπάνω, άρα 6 αυτή τη στιγμή. Άρα μπαίνει ακόμα ένα damage token εδώ πέρα και κάνουμε και ένα event. Όπως μπορείτε να δείτε, οι event κάρτες από πίσω μας δίνουν μια ιδέα για το τι περίπου θα συμβεί. Εδώ βλέπουμε αναφέρονται όλα τα σύμβολα, δηλαδή όλων των χαρακτήρων. Για να δούμε, ανοίγουμε. Engage. Βλέπουμε ότι ένας melee χαρακτήρας, ο πιο κοντινός μάλλον αυτή τη στιγμή είναι αυτός, από ό,τι μπορώ να δω. Δηλαδή αυτός είναι σε απόσταση, αυτός και κατεβαίνει από εδώ μεριά, από ό,τι βλέπω. Ναι, από εδώ είναι δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5. Ενώ αυτός είναι 1, 2, 3, 4, 5, το ίδιο πράγμα είναι μεταξύ τους. Άρα μπορώ να διαλέξω όποιον θέλω. Και αυτός 1, 2, 3, 4 και αυτός είναι 5. Και θα περπατήσει 3 θέσεις προς κάποιον. Άρα εγώ θα αποφασίσω. Νομίζω ότι προς το παρόν ο Mandalorian τα βρίσκει πιο σκούρα. Θα τον φέρω αυτόν 1, 2, 3 εδώ πέρα. Πιο κοντά στον IG11. Έναν που δείχνει πιστόλι, blaster καλύτερα. Θα περπατήσει 2. Ο πιο κοντινός είναι αυτός 1, 2, 3 νομίζω. Είναι γιατί αυτός πρέπει να κατέβει από εδώ και να πάει γύρω γύρω με blaster. Άρα αυτός είναι ο πιο κοντινός στον Mandalorian και περπατάει 1, 2. Και ένας sharpshooter, νομίζω ότι έτσι ονομάζεται, θα περπατήσει 1.
Αυτός είναι σε απόσταση 1, 2, 3. Είναι ο πιο κοντινός προφανώς, άρα θα έρθει εδώ. Πολύ ωραία. Αυτή η κάρτα φεύγει και αδειάζουν αυτές οι κάρτες από εδώ, φεύγει και το threat από εδώ πέρα και πάμε στο επόμενο. Εδώ πάλι έχουμε 4, 5, 6 πάλι crisis, άρα μπαίνει και το τελευταίο εδώ και φεύγουν και τα 3 token και μας λέει ότι γίνεται spawn ένα reinforcement στο αστεράκι με τους λιγότερους εχθρούς. Κανένα από το δύο δεν έχει εχθρούς, όπου θέλουμε το βάζουμε θεωρητικά. Ας βάλουμε ένα reinforcement εδώ. Ένα sharpshooter ακόμα. Και εννοείται ότι κάνουμε και ένα event, γιατί έχουμε και το 5 να κάνουμε. Thermal detonator. Ένα damage σε έναν οποιοδήποτε χαρακτήρα. Μάλιστα. Ένα damage σε οποιοδήποτε χαρακτήρα. Θα δώσουμε ένα damage στο IG11. Φεύγουν και αυτά όλα τα token από εδώ και οι κάρτες πάνε στα σκάρτα. Εδώ δεν έχουμε συμπληρώσει 5 ή 6. Είμαστε κομπλέ. Το χέρι μας πρέπει να γεμίσουμε. Δύο κάρτες αυτή τη φορά είναι και οι δύο για το IG11 και συνεχίζουμε. Λοιπόν, θα μετακινηθώ με τον Mandalorian και θα έρθω 1, 2, νομίζω εδώ είμαι καλά σε αυτό το σημείο για να έχω να μπορώ να επιτεθώ προς τα δω, να ξαλαφρώσω λίγο τον IG11. Λοιπόν, και το δεύτερο action θα είναι να χρησιμοποιήσω αυτή την κάρτα, η οποία είναι ότι κάνει ένα attack σε απόσταση 3. Αντί δηλαδή να κάνεις το απλό attack όπως είναι εδώ, κάνεις ό,τι λέει το κείμενο από κάτω, εφόσον έλεγε attack, ενεργοποιείται κανονικά, παίχτηκε στο attack, σε απόσταση μέχρι 3. Εγώ δεν θα κάνω σε απόσταση νομίζω 3, θα κάνω βασικά εδώ σε απόσταση 2 και θα σκοτώσω αυτόν ο οποίος είχε 3 life, που είναι από τους πιο ζώρικους αυτή τη στιγμή και είναι κοντά μας και τελειώσαμε. Και πάμε στο event step. Στο event step βλέπουμε ότι κανένα από τα action δεν έχει 5 ή 6, άρα περνάμε στο draw step και τραβάω δύο καινούργιες κάρτες. Και συνεχίζω. Αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο IG11, άρα τώρα θα παίξει μόνο ο IG11. Θα παίξω αυτή τη διάρα για move και θα έρθω 1, 2. Με το που μπαίνω εδώ και σταματάω συμβαίνουν δύο πράγματα. Πρώτον, ο συγκεκριμένος χαρακτήρας ο συγκεκριμένος εχθρός είναι sentry, άρα αυτομάτως μου κάνει ένα damage και πάει εδώ και θα του κάνω retaliate, που είναι ότι όταν ένας εχθρός μου κάνει damage, ακόμα και αν το είχα μπλοκάρει, ξεσκατάρω αυτή την κάρτα και του κάνω 2 damage. Εντάξει, δεν χρειάζεται 2, αλλά παρόλα αυτά τον σκοτώνω, τον πετάω εκτός και αυτή την ξεσκαρτάρω και επειδή υπάρχει token το οποίο είναι κρυφό, κλειστό, το ανοίγω. Και είναι heal. Και το χρησιμοποιώ στην πραγματικότητα κατευθείαν. Γιατί όχι, κατευθείαν. Θα το χρησιμοποιήσω. Πετάω έξω και πάω ξανά στο 1 damage. Και το δεύτερο μου action θα παίξω κατευθείαν ένα attack 3 σε αυτόν εδώ. Μάλιστα η συγκεκριμένη κάρτα είναι λίγο overkill, γιατί επειδή δείχνει το attack, μας λέει ότι μας δίνει συν 1 αν παιχτεί στο ίδιο action. Άρα είναι στην πραγματικότητα 3 και ένα 4, έχει 2 life, αυτός δεν πειράζει, εκτός. Και τελειώσαμε με τα δύο action και πάμε στο event step. Το event step εδώ βλέπουμε ότι έχουμε πιάσει 6 πάλι, άρα θα μπει ένα token εδώ και θα συμβεί και ένα event assault. Ένας melee χαρακτήρας θα περπατήσει 3 κοντά. Για να δούμε, υπάρχουν αυτοί οι δύο. Ο πιο κοντινός είναι αυτός από ό,τι καταλαβαίνω. Με 1, 2, 3 έρχεται δίπλα στο Mandalorian και αυτό θα κάνει. 1, 2, 3. Και το δεύτερο είναι ότι ένας sharpshooter ή ένας με blaster θα πυροβολήσει σε απόσταση 2. Σε απόσταση 2 ο πιο κοντινός αυτή τη στιγμή από ό,τι καταλαβαίνω είναι αυτός. 1, 2. Ο συγκεκριμένος από τη γωνία βλέπει το Mandalorian, που στην πραγματικότητα αυτό το εξάγωνο βλέπει αυτό και τον πυροβολάει για ένα damage και πάμε στο 3 damage. Λοιπόν, και τελειώσαμε με το πρώτο, αδειάζουν, αυτά πάνε στα σκάρτα και πάμε στο επόμενο. Πάλι 3 και 3, 6, έχουμε ακόμα ένα threat και κάνουμε και ένα event, το οποίο είναι draw attention.
Flip the nearest face down threat face up, not through locked doors. Μας λέει ότι πρέπει να γυρίσουμε το κοντινότερο thread και να γυρίσει ανοιχτό. Το πιο κοντινό είναι 1, 2, 3, 1, 2, 3. Αυτά τα δύο. Ας γυρίσουμε αυτό. Το συγκεκριμένο είναι ένας melee χαρακτήρας με 5 life. Τέλεια. Πολύ καλά πήγε αυτό. Και συνεχίζουμε. Αυτές οι κάρτες πετιούνται. Τραβάμε 2 κάρτες. Αυτή τη φορά έχουμε και Mandalorian cards. Και παίζουμε. Νομίζω ότι πρέπει να κάνω ένα attack 4. Σε αυτό που είναι εδώ γειτονικά μου. Πρέπει να φύγει από τη μέση. Με το Mandalorian. Και το δεύτερο μου action θα είναι... Θέλω καμιά κάρτα να πάρει. Και αυτό θα κάνω. Θα παίξω στο plan. Και θα τραβήξω μία κάρτα για το τέτοιο και είναι το Strategize. Όπως βλέπετε υπάρχει συνεχώς ένας ρυθμός ανάμεσα στο πόσο ποιες κάρτες χρησιμοποιώ, γιατί θέλω να κάνω damage, θέλω να προσπερνάω τα εμπόδια, αλλά ταυτόχρονα και πώς προκαλώ ας πούμε τους εχθρούς, τους αντιπάλους για να μου αντεπιτίθονται. Και τι θα κάνω, θα παίξω move 4, θα κάνω 1, 2, 3 ουσιαστικά, θα έρθω εδώ πάνω και θα παίξω το Flamethrower, το οποίο λέει κάνω ουσιαστικά attack 2, θα κάνω σε αυτόν και το σκοτώνω, και από κάτω αυτό που κάνει είναι ότι κάνω 2 ζημία σε έναν εχθρό στο δικό μου space in addition to performing this action, συν το action το οποίο έκανα, δηλαδή το attack. Άρα και εδώ τρώω ακόμα έναν, άρα έφαγα και τους 2. Πολύ ωραία, έκανα 2 action και τσεκάρω. Εδώ όχι, εδώ όμως έχουμε συμπληρώσει 6, γίνεται ακόμα ένα crisis, άρα εδώ έχει γεμίσει και βγαίνει ένας εχθρός, φαντάζομαι εδώ. Ένας melee 4, μια χαρά, και αυτές οι κάρτες φεύγουν, αλλά κάνω και το event. Close quarter combat. The nearest enemy moves one space toward you. Αυτός προφανώς έρχεται εδώ. Then if it's in your space, it attacks you. Μας την πέφτει κιόλα και μας κάνει ένα damage. Άρα από το 3 πάω στο 4. Τράβω και 2 κάρτες. Ο Mandalorian δεν τα πάει πολύ καλά προς το παρόν. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσω το Strategize, το οποίο το πετάω και τραβάω 2 skill cards. Και επίσης μπορώ αντί 2 action να κάνω 3 σε αυτό το γύρο. 1, 2 skill cards και για να δούμε τι θα δούμε. Και νομίζω ότι κάτι έγινε. Θα παίξω αυτή τη διάρα για να κάνω move 2 με τον IG-11, 1, 2, και λέει ότι κάνω ένα damage στον εαυτό μου, άρα πάω στο 2 και κάνω 2 damage σε κάποιο threat είναι και οι εχθροί, ακόμα και τα κλειστά token, τα οποία μπορεί και αυτά να είναι εχθροί, πριν κάνουν τα abilities τους αυτοί. Εντάξει, αυτός δεν έχει ability, απλά του κάνουμε 2 damage, άρα ουσιαστικά παίρνουμε ένα DRE damage και το βάζουμε πάνω σε αυτόν τον εχθρό. Και τώρα, εφόσον έγινε το πρώτο action, το δεύτερο action θα είναι του Mandalorian να κάνει ένα attack που είναι 1 και συν 1,2 δηλαδή, και τον σκοτώνουμε με 4 damage. Και έχουμε και τρίτο action. Θα παίξω εδώ το plan, το οποίο είναι σαν να είναι 4 και τραβάω 4 κάρτες. 1, 2, 3, 4. Η bad luck κάρτα φύγει αμέσως και μ' αρέσουνε. Θα κρατήσω το defend, μήπως και τη χρειαστώ με το Mandalorian. Θα κρατήσω το retaliate επάνω στο deck και τις υπόλοιπες τις ξεσκαρτάρεις και φεύγουν. Και παίξαμε 3 action λόγω της κάρτας που παίξαμε στην αρχή. Έχουμε τελειώσει το γύρο και ξεκινάμε να πάμε για το event step. 4 και 2, 6, άρα έχουμε crisis και event, surgical strike, 2 sharpshooters, υπάρχει ένας μόνο αυτή τη στιγμή, σε απόσταση 3, 1-2, 1-2, εμείς αποφασίζουμε ποιον θα πυροβολήσει.
After an enemy attacks, move it one space away from the nearest player. Άρα, επιτίθεται στον Mandalorian και πετάμε το defend card. Έτσι ώστε να γλιτώσουμε τον damage. Και στη συνέχεια απομακρύνεται από εμάς. Άρα έρχεται εδώ. Okay. Και πετάμε αυτή την κάρτα. Αυτές πάνε στα σκάρτα. Εδώ έχουμε μόνο 1, 2 και ένα 3, 3 και ένα 4. Προς το παρόν είμαστε εντάξει στα υπόλοιπα και συνεχίζουμε. Τρίτο step είναι το draw step. Τραβάω κάρτα και γεμίζω το χέρι μου. Θα παίξω 3 move με το IG11 και θα έρθω 1, 2, 3 και θα ανοίξω αυτό και είναι πάλι εχθρός. Κοίταξε να δεις πως την πάθαμε και μάλιστα είναι sentry, του κάνει ένα damage. Και το δεύτερο action θα κάνω attack με το IG11 κατευθείαν σε αυτόν, θα τον σκοτώσω και τελείωσα. Event, τίποτα εδώ. Εδώ έχουμε 4 και ένα 5. Εφόσον είναι 5 και όχι 6 δεν θα γίνει crisis αυτή τη φορά, θα γίνει κατευθείαν event. Ανοίγουμε και είναι charge. Όλοι οι melee, υπάρχει ένας αυτή τη στιγμή, κινούνται 3, ο πιο κοντινός προφανώς είναι εδώ, έρχεται 1, 2 και έρχεται εδώ και λέει ότι ένας θα επιτεθεί και θα κάνει ένα damage εκεί, άρα έφτασε και αυτός στο 4 damage. Ήταν range 0, δηλαδή όσοι βρίσκονται στο ίδιο space με τον εχθρό ο οποίος είναι melee. Λοιπόν, αδειάζουμε από εδώ, πάνε στα σκάρτα, τα υπόλοιπα μένουν ως έχουν και γεμίζουμε το χέρι μας. Θα παίξω ένα plan εδώ το οποίο είναι διπλό και θα τραβήξω 1, 2 κάρτες, το bad luck φεύγει και κρατάω το retaliate και θα κάνω και 2 attack σε αυτόν τον εχθρό ο οποίος παίρνει 2 damage πάνω του και ολοκλήρωσα το γύρο μου. Event step. Τίποτα, τίποτα, τίποτα. Εδώ έχουμε 3, 4, 5, άρα γίνεται απλά event, δεν γίνεται crisis. Swarm. Μας λέει ότι βγαίνει ένας εχθρός στο κοντινότερο. Εδώ υπάρχει ακριβώς επάνω μας, άρα βγαίνει εδώ. Και ακόμα ένας στο άλλο. Και βγήκανε και πολύ δυνατοί μάλιστα. Γεμίζουμε το χέρι μας. Λοιπόν, θα κάνω plan και μου λέει να ψάξω σε αυτό το deck και στο discard pile για μια defend card. Ξέρουμε ότι υπάρχει γιατί χρησιμοποίησαμε ήδη. Την παίρνω την κάρτα, τη βάζω στον Mandalorian γιατί μάλλον θα τη χρειαστούμε. Και μας λέει ότι στη συνέχεια ανακατώνουμε το deck. Άρα παίρνουμε όλες τις κάρτες. Και το δεύτερο action που θα κάνω θα είναι εδώ το Intel. Και αυτό που θα κάνω είναι ότι θα παίξω το δεύτερο κομμάτι. Θα διαλέξω έναν εχθρό σε απόσταση ίση με το Intel που έπαιξα, ένα δηλαδή, και θα τον μετακινήσω μια θέση μακριά. Μπας και τη γλιτώσουμε. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το action phase. Πάμε στο event. Τίποτα, τίποτα. 2, 3, 4 εδώ ακόμα τίποτα και εδώ τίποτα. Γεμίζουμε το χέρι μας. 1, 2 κάρτες και ξαναπέζουμε attack με το IG11 με 3 επίθεση σε αυτόν και τον σκοτώνω. Αυτό να φύγει. Και λοιπόν, move 3 και έρχομαι 1-2 ουσιαστικά και ανοίγω αυτό και βρήκαμε ένα από τα δύο πάνελ για να ανοίξουμε τις πόρτες. Εδώ πάνω μας λέει ότι κατά τη διάρκεια του action phase, εάν πάρω ένα door control feature και τα έχουμε και τα δύο, τότε θα ξεκλειδώσει αυτή η πόρτα και θα μπορούμε να μπούμε μέσα για να πάμε να ολοκληρώσουμε το mission. Λοιπόν, 6 εδώ, άρα συμβαίνει ένα crisis και ανοίγουμε και ένα event. Και το συγκεκριμένο είναι ότι μετακινούνται όλοι οι melee δύο θέσεις. Υπάρχει ένας και έρχεται 1-2 θέσεις πιο κοντά μας και σε απόσταση 0 θα χτυπούσανε. Ευτυχώς εδώ τη γλιτώσαμε και συνεχίζουμε, αυτές πετιούνται. Εδώ έχουμε 2 και 3, 5, δεν συμβαίνει crisis αλλά συμβαίνει το event. Ανοίγουμε το event και είναι στο ένα καινούριο threat. Όταν λέει your space, εφόσον παίζουμε solo, βλέπουμε την πάνω κάρτα που τράβηξε το event. Αυτή τη στιγμή η πάνω κάρτα είναι του IG11, άρα μπαίνει ένα τέτοιο token εδώ και
μας λέει ότι αυτοί που πυροβολάνε με τα blaster πυροβολάνε σε απόσταση 2. Άρα ο συγκεκριμένος μας χτυπάει έτσι κι αλλιώς, άρα εδώ φτάνουμε πλέον στο 5 damage. Τα πράγματα δεν πάνε τόσο καλά. Και ναι, ουσιαστικά ο ένας από αυτούς, εδώ είναι το νούμερο, το πόσοι από αυτούς επιτίθονται. Συνέβη λοιπόν και αυτό το event, αυτές οι κάρτες πετιούνται και τελειώσαμε, παίζουμε τον επόμενο μας γύρο, αφού λοιπόν γεμίσουμε και το χέρι μας πρώτα και για να δούμε. Άρα καταλαβαίνω ότι αναγκαστικά το άλλο πάνελ που χρειαζόμαστε είναι εδώ κάτω, άρα δεν μπορούμε απλά να τρέξουμε και να πάμε εκεί, γιατί δεν μπορούμε να περάσουμε και μέσα από τους εχθρούς, πρέπει να τους σκοτώσουμε αυτή τη στιγμή ή να τους μπρώξουμε βέβαια, αλλά νομίζω δεν μας συμφέρει. Συγκεκριμένοι πρέπει να φύγουν με κάποιο τρόπο. Λοιπόν, move 1 με το Mandalorian και έρχομαι εδώ. Attack 4 εδώ και σκοτώνω αυτόνα. Δεν υπάρχει πουθενά στο event κάποιο threat αυτή τη στιγμή για να συμβεί κάποιο event και γεμίζω το χέρι μου με άλλες 2 κάρτες και παίζω τον επόμενο γύρο. Λοιπόν, ένα attack στο συγκεκριμένο εχθρό θα πάρει ένα damage. Θα κάνω και ένα plan με τον Mandalorian 4, άρα τραβάω 4 κάρτες και το bad luck φεύγει αμέσως. Τα υπόλοιπα, το μόνο που πρέπει να πω εδώ είναι ότι δεν μπορείς να έχεις 2 φορές στον ίδιο χαρακτήρα την ίδια κάρτα. Νομίζω ότι θα κάνω το retaliate, θα πάρω στο Mandalorian, θα κρατήσω το strategize ή το defend, και το defend είναι καλό. Το strategize θα κρατήσω και θα πετάξω το defend και τελειώσαμε με τα 2 action. 4 και ένα 5, εδώ γίνεται απλά το event, άρα αυτές οι κάρτες πετιούνται και το event λέει ότι 2 χαρακτήρες, 2 με blaster κινούνται από μία θέση, άρα αυτός έρχεται εδώ, αυτός δεν χρειάζεται να κουνηθεί, μας έχει σε range και πυροβολάνε και σε απόσταση 2, άρα εκεί έχουμε ένα damage σίγουρα, άρα φτάσαμε στο 6 και ουσιαστικά θα παίξω όχι, δεν θα το παίξω τώρα, θα το παίξω στον δεύτερο, ο οποίος είναι εδώ και με πυροβολάει και με πάει στο 7 damage. Είμαι έτοιμος να πεθάνω. Θα παίξω το retaliate, θα ξεσκαρτάρω και αυτός ο εχθρός πεθαίνει και έγινε αυτό το event, το οποίο πάει στα σκάρτα. Έχει διάσει το event deck και ανακατεύω τις κάρτες και εδώ επίσης έχουμε 4 και ένα 5 και αυτό θα ενεργοποιηθεί και το event λέει Swarm. Συνεχίζουν να βγαίνουν εχθροί. Τα πράγματα είναι πιο δύσκολα από ό,τι περίμενα. Για πρώτο mission tutorial men, αλλά μας την έχουν πέσει για τα καλά. Λοιπόν, τραβάω και 2 κάρτες για να μην είναι γεμάτο το deck μου και τώρα τα πράγματα είναι πολύ άσχημα. Νομίζω ότι πρέπει να κάνω στο plan αυτό με τον IG11, το οποίο λέει ότι αν κάποιος έχει φτάσει 2 ή λιγότερο από το να πεθάνει, όπως είναι εδώ ο IG11, κάνει heal 1 damage, δεν είναι πολύ, αλλά μπορεί να αποδειχτεί σωτήριο. Και το δεύτερο action θα είναι attack 3 σε αυτόν και τον πετάω έξω. Τελειώσαμε. Εδώ δεν έχουμε πιάσει πουθενά το event, άρα γεμίζουμε το χέρι μας για να παίξουμε τον επόμενο γύρο και τα πράγματα έχουν δυσκολέψει. Αυτός εδώ με το πεντάρι μας κάνει καλή ζημιά, μας έχει μπλοκάρει το δρόμο και είναι και ζώρικος, είναι μέσα στη μέση. Λοιπόν, θα κάνω move 1 με τον IG11 και θα του κάνω attack 4, γιατί δεν βλέπω διαφορετικά τρόπο να τον βγάζω εκτός και ξεκινάμε. Εδώ είμαστε εντάξει, εδώ έχουμε προσπεράσει και το 6, άρα γίνεται threat, crisis, αδειάζουμε τα 3 tokens αυτά και μπαίνει ένα reinforcement εδώ ή εδώ, εμείς επιλέγουμε, θα το βάλουμε λίγο μακριά, εδώ, ωραία, και
κάνουμε και το event και μας λέει close quarter combat. Ο κοντινότερος εχθρός κινείται μια θέση προς τα εμάς, είναι αυτός, και αν είναι στο ίδιο μέρος με εμάς, μας επιτίθεται. Θα βάλουμε ένα επιτίθει στον Mandalorian και θα κάνουμε defend, τον μπλοκάρουμε, και retaliate, τον σκοτώνουμε με αυτές τις δύο κάρτες. Άρα αυτός έχει φύγει, δεν αποτελεί πια πρόβλημα για εμάς. Πετάμε αυτές τις κάρτες και τελειώσαμε. Γεμίζουμε το χέρι μας και πάμε στο επόμενο round. Move 2, εδώ μέσα. Ο ένας από αυτούς είναι sentry, άρα μου κάνει ένα damage και πάω στο 5. Και παίζω flamethrower, attack 2 στον έναν και επιπλέον κάνω και στο space μου 2 damage ακόμα σε έναν ακόμα και ο άλλος φεύγει. Και έχω ολοκληρώσει. 2, 3, 4, 2, είμαστε κομπλέ, γεμίζω το χέρι μου για το επόμενο round. Λίγο overkill, αλλά δεν πειράζει, δεν έχω πιο χαμηλές κάρτες. 3 damage, αυτός πεθαίνει. Θα παίξω εδώ για να κάνω plan, τραβάω 4 κάρτες με το IG11, 1, 2, 3, 4. Το battle axe πετιέται. Επειδή δεν είμαστε πολύ καλά θα πάρω το defend. Strategize επάνω, retaliate, το πετάω. Και έχουμε ολοκληρώσει 2, 3, 4, εδώ είναι 5, άρα εδώ θα συμβεί ένα event, το οποίο μας λέει Blaster Fire. 2 με blasters θα κινηθούν μία θέση πιο κοντά μας, ένας εδώ και ένας εδώ. Όχι, συγγνώμη, αυτός είναι sharpshooter, μόνο ο ένας κινείται και επιτίθεται σε απόσταση 2. Επιτίθεται εδώ στον IG11 και πετάμε το defend. Ευτυχώς μόλις το πήραμε, το χρησιμοποιούμε και τη γλιτώσαμε. Εδώ επίσης 4 και ένα 5, άρα ακόμα ένα event συμβαίνει. Draw attention. Flip the nearest face down threat face up, not through locked doors. Αυτό. Οκ. Δεν είναι threat. Το είχαμε φανταστεί, το ξέραμε. Και συνεχίζουμε. Επόμενος γύρος, αφού γεμίσω το χέρι μου με 2 καινούργιες κάρτες. Λοιπόν, θα παίξω εδώ. Κινούμε. Όχι. Είναι λίγο. Δεν μας... Τέλος πάντων. Θα πάω εδώ. 3. 1, 2, 3 move. Και θα παίξω ένα διάρρη attack. Για να σκοτώσω αυτόνα. Και 3, 5, 6, 7. Δεν είμαστε, έχουμε φτάσει πολύ ψηλά. Πετάμε αυτές τις κάρτες. Συμβαίνει εδώ ένα crisis και event. At your space, το οποίο το your space ήταν στο space του τέτοιου του IG11. Επειδή τα reinforcement tokens είχαν αδειάσει όλα, τα γυρίζω ανάποδα, τα ανακατεύω και τα ξαναστείνω και παίρνω ένα και ανοίγει στο space του IG11. Ένας με blaster λέει ότι σε απόσταση 2 πυροβολάει και όμως υπάρχει εδώ και μας πυροβολάει, άρα ένα damage ακόμα στον IG11. 7 damage αυτή τη στιγμή, είναι έτοιμος να πεθάνει. Τραβάμε 2 καινούριες κάρτες, μία και άλλη μία αφού ανακατέψω το deck και παίζω. 2 damage σε αυτόν και πεθαίνει. Αναγκαστικά να κάνουμε move και να μπούμε μέσα. Θα το κάνω έτσι, δηλαδή θα παίξω 4 move, θα κάνω 1 για να πάρω και αυτό και να έρθει εδώ, 2, 3, 4 εφόσον πλέον έχουν ανοίξει οι πόρτες. Τελειώσαμε, εδώ δεν έχουμε κάτι. Γεμίζουμε το χέρι μας και τώρα κάνω Intel. Εδώ λοιπόν κάνουμε ένα Intel και βλέπουμε αυτό.
υπάρχει εχθρός, άρα προφανώς δεν θέλουμε να πάμε εδώ σε καμία περίπτωση. Και κάνω move εδώ, ανοίγω, είναι το asset, έχω ολοκληρώσει το mission, αλλά δεν τελειώνει εδώ το mission, πρέπει να τελειώσουν όλα τα steps του γύρου. Άρα, το επόμενο πράγμα που κάνουμε είναι, εφόσον τελειώσαμε τα actions, ελέγχουμε εδώ 4 και 2, 6, εδώ υπάρχει crisis, άρα μπαίνει και το τρίτο και βγαίνει ένα καινούριο, πώς το λένε, reinforcement. Μπαίνει αυτό, εδώ είναι οι λιγότεροι εχθροί, άρα ένας εχθρός με blaster εδώ και ανοίγω και event για εδώ. Όταν δεν υπάρχει ένα class ενός τύπου εχθρού, να το πω έτσι, δηλαδή αυτή τη στιγμή τους melee δείχνει, πρέπει να κάνω κι άλλο reinforcement. Ανοίγω και βγαίνει αυτός. Όταν κάνεις τέτοιο βγαίνει, λέει, στο πιο κοντινό. Πιο κοντινό θεωρείται, φαντάζομαι, αυτό, γιατί είναι ο Mandalorian μέσα, άρα βγαίνει κατευθείαν εδώ. Αυτό το πετάμε, αδειάζουμε αυτές τις δύο κάρτες από εδώ. Εδώ είμαστε στο 4, είμαστε εντάξει. Εδώ όμως είμαστε στο 5, άρα κάνουμε ακόμα ένα event. Sharpshooters λέει ότι κάνει respawn στο nearest, άρα και αυτός εδώ. Μάλιστα. Και μας λέει ότι ένα sharpshooter μέχρι απόσταση 3. Δεν χρειάζεται, είναι στο ίδιο. Τέτοιο μας πυροβολάει και μας πάει στο 6 damage. Πετάμε και αυτό. Επιβιώσαμε, αυτές πετιούνται. Και έχει τελειώσει το mission. Επιβιώσαμε, τα καταφέραμε, παρότι είμαστε στην κόψη του ξηραφιού. Το objective έγινε, το mission ολοκληρώθηκε, καταφέραμε να βρούμε το asset. Αυτό λοιπόν ήταν το Star Wars Mandalorian, The Mandalorian Adventures, ένα παιχνίδι με αρκετά ωραίους μηχανισμούς, μπορώ να πω, μ' άρεσε, είναι πολύ εύκολος ο τρόπος που παίζει, είναι πολύ ξεκάθαρο, πολύ ενδιαφέρον, έτσι, δετερμινιστική μάχη κλπ, αλλά έχει πανέξυπνο μηχανισμό αυτό εδώ κάτω, που σε βοηθάει με πάρα πολύ απλό τρόπο. Θυμάσαι πάντα τα action που μπορείς να κάνεις, τοποθετείς τις κάρτες και αυτομάτως ξέρεις, προσπαθείς και να ζυγίσεις το πόσο δυνατά θα πας σε κάποια action, πόσο αδύναμα, έτσι ώστε να κάνεις trigger τα event των εχθρών. Μ' άρεσε αρκετά, ελπίζω να άρεσε και σε εσάς το παιχνίδι. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν σας ενδιέφερε πριν και τώρα το είδατε και σας βοήθησε αυτό το βίντεο. Γενικά αφήστε μου σχόλια, κάντε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι των House of Nerds για να δείτε ακόμα περισσότερα βίντεο. Αυτά από μένα. Ελπίζω μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε, μη σταματάτε να παίζετε.